Πλήρωσα, γι' αυτό μίλας. Πολύ ησυχία από αυτή τη στιγμή. Δεν έχω όρεξη, δεν θα κοιτάω. Πες πάλι την ατάκα. Στο μεταξύ θα κάνουμε μια μαλακία. Έχει φοράω την ίδια μπλούζα. Ναι, αυτός δεν έχει άλλη να φορέσει. Δεν θα γλουσούζει και η μπλούζα. Δεν θα φταίει. Δεν γίνεται ποτέ. Κάτσε να κάτω εδώ. Και αυτό βρυσούζικο είναι. Είναι καλό, θα αρχίσω να τρέχω πάλι με κόβω. Έλα μωρέ, εντάξει, τι έγινε. Κράτα λίγο. Πετάγεται παντού. Κράτα, μην σου πέσουνε. Όχι ρε. Το βλέπω να πεταχτεί στην τριβάνη παντού. Εν τω μεταξύ μετά... Εμείς 2-3 είχαμε πάρει και 3 στην τριβάνη μου ήρθανε. Και μία μου ήρθε και στη μάπα μέσα ρε μάλλον. Αφού είστε χαζοί μου ρε, εγώ πώς φάεις την έχω κλείσει την καγόλα και δεν μου έχει έρθει. Τι, βγάζεις και εμένα. Να το πιω λίγο. Μα λέγα μας άλλα στο βίντεο που... Αυτός έχει δίκιο, για φέρε. Δεν πήρες θα αλλάξω τη μουσική από πίσω, θα βάλουμε άλλη. Ένας βάζει μουσική και ο άλλος βάζει βίντεο. Καλά, τίποτα δεν θα γίνει, το βλέπω εγώ. Γρήγορα, γρήγορα δουλειά. Ω, ναι. Το πέτυχε, ναι. Κούνα. Πιο ψηλά μπορεί. Να την πετάξει. Τον κόλλα του πιάσατε. Καθίστε. Ω, μαλάκα σκληρό. Την έχω σφίξει όμως πολύ, δεν θα σκάσει. Άντε βρε παπάρα. Κι άλλο. Ρε έτσι κι αλλιώς δεν ανοίγει από εκεί, δεν ανοίγει από το καπάκι. Από κάτω σκάει. Δεν σκάει το καπάκι. Το τράβηξε. Δεν ξέρω αν το έπιασε.